Έλα. Ναι. Θα κλειδώνεις καλά αυτά, αλλά τίποτα άλλο. Θες να το κάνουμε οχτάρια. 4-8. Κάτω οχτάρια καλύτερα. Και άμα έχεις αντοχή στο τέλος, δώστα. Ναι, ναι, ναι. Σε 10. Σε 3, 2, 1. Έφυγες. Πολύ ωραία. 1, 2, Ωραία. 3, 4, 5, 6, 7. Άλλη μία. 8, 5. Ωραία, ωραία, πολύ ωραία, Δήμητρα. Άστε. Πολύ ωραία. Καλά, ξέρω. Λοιπόν, το παιχνίδι θα κάνει. Μπες. Ωραία. Πολύ ωραία. 2, Μπράβο, Δήμητρα. 4, μπράβο. 5, 6, Σφίξε. 7. Πάμε άλλες 2. 8. Ωραία, ωραία, ωραία. Είσαι στο κατάλληλο νούμερο. Το είδες που πειράζει τώρα στο σκηνό. Είσαι στο κατάλληλο νούμερο. Λοιπόν, θα το κρατήσεις τώρα. Κρατάς ακόμα ένα λεπτό αυτό και μετά θα αρχίσεις να πάρεις όσο μπορείς πάνω από αυτό. Εντάξει. Ναι, μετά θα ζεσταθείς, Δήμητρα, το έχεις. Σε 10. Τώρα σπρώξου καλά με το να σκοτεί μόνη σου παραπάνω. Ωραία, πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. 2, 3, 4, μπράβο. 5, 6. Ωραία, Δήμητρα, ωραία. Σπρώξε. Ωραία, ωραία. Μπράβο, Δήμητρα, μπράβο. Πάρα πολύ ωραία, Δήμητρα. Τώρα, που πάει κρύα, μπαίνεις, παίρνεις όσους μπορείς να μην σου πέσει βάρκα να σου πέσει, αμέσως ξανασηκώνεις. Καταλαβαίνεις, δεν θα σταματήσεις. Αν θες καλύτερα, με το που κουραστείς, βάλει την πίσω μου λίγο εντάξει κάτω και ξανά. Ναι, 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 ναι. Τελευταίο, μετά πάρεις όσους μπορείς. Έλα, πάρε θέση. 3, 2, 1, stop. Έφυγες. Το έχεις, Δήμητρα. Ωραία. 1, 2, 3, 4, Πολύ ωραία. 6. Σπρώχνε την ψηλά. Ωραία. Ωραία, ωραία. Σπρώξε, σπρώξε. Έφυγες. Μπράβο, Δήμητρα. Ωραία. Πάμε τώρα, πάμε άλλη μία. Έλα, έλα, το έχεις, το έχεις, το έχεις. Μην κοιτάς, πες. Πες. Έλα, ωραία, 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 ωραία. Έκανες 4